Υπάρχουν άντρες που έγραψαν ιστορία. Υπάρχουν άντρες που τους γράφει η ιστορία. Μισούμε τις πρώην μας και λατρεύουμε όλες τις επόμενες, ναι. Ας το διάλογο. Σας φαίνονται πάρα πολύ λίγα 80 ευρώ το μήνα για να τα χαρίσουμε στην καθαρίστρια. Άμα είσαι εσύ ρε με αυτό που φοράς, που είσαι σαν τον τριθέσιο καναπέτσι του σπιτιού μας. Όμως εμείς αυτούς αγαπάμε. Σ' αγαπάω αγόρι μου, παπά σ' αγαπάει. Ξέχασες αυτό. Στο διάλογο. Κρίμα πάντως τέτοιο παλικάρι. Τι γελάτε ρε, τι γελάτε. Το νου σας ρεμάει. Μην τυχόν βγει μέσα η γυναίκα και αρχίσετε τις παρατηρήσεις και τις πιέσεις, θα το σκάσει. Μαζί θα μείνετε? Θα έχει πλάκα. Είναι για τον γκέι. Γκέι, σας ακούσαμε, αλλά δεν σας είδαμε μέχρι τούδε. Εδώ μένετε. Και είμαστε από κάτω. Εσύ είσαι με όπου πας. Πώς γίνεται ένα όνειρο, θα είμαστε όλοι μαζί ο καθένας μόνος του. Πόπο ρε. Τα ιδέες καταδύσεις. Πού είναι η μαμά? Θα ψυγεί με το σκόρερ. Τι θα πεις κορέ παιδάκι μου? Τα έχουμε. Όχ, αμάν, θα τρελαθώ. Πλύντε κάτι, πλύντε κάτι, πλύντε κάτι. Τι να πλύνουμε ρε, εγώ δεν πλένω τον εαυτό μου, θα κάτσω να πλύνω ποτήρια και πιάτα, τι λέει ρε. Σε 4 ώρες θα έχει τελειώσει. Σε 4 ώρες αυτό το σπίτι. Καλή δουλειά. Τελικά όλοι οι άντρες ίδιοι είστε. Όχι σιγά, υπάρχουν άντρες και άντρες. The music is the key.